Βρισκόμαστε στη Μντίνα, στην πρώην πρωτεύουσα του νησιού της Μάλτας μέχρι το 1565. Ονομάζεται και Σιωπηλή πόλη και η περιοχή αυτή κατοικείται από το 700 π.Χ. Το παρατσούκλι Σιωπηλή πόλη προήλθε πιθανότατα όταν η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε από τη Μντίνα στη Βαλέτα. Έχει μεσαιωνικό χαρακτήρα, όπου περιβάλλεται από τείχη και περιέχει πολλά στενά δρομάκια. Στη Μντίνα κατοικούν και απόγονοι ευγενών από τις οικογένειες Νορμανδών, Σικελών και Ισπανών κάτω από την κυριαρχία που βρισκόταν η πόλη στο παρελθόν. Το μεγαλύτερο αξιοθέατο είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Παύλου, έργου του Μαλτέζου αρχιτέκτονα Λορέντζο Γκαφά. Η Ραμπάτ, μια πόλη μόλις έξω από τη Μντίνα, με αξιοθέατα όπως τη Βασιλική του Αγίου Παύλου, όπως θα δούμε σε λίγο, μια μεγάλη μπαρόκ εκκλησία που ολοκληρώθηκε το 1783, και οι κατακόμβες του Αγίου Παύλου, ένα τεράστιο σύστημα έως και 30 υπόγειων τάφων που χρονολογούνται από τον 3ο έως τον 8ο αιώνα μετά Χριστό, όπου το μεγαλύτερο μέρος του χώρου είναι ανοιχτό στο κοινό.